Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια μιλόπιτα χωρίς ζάχαρη. Γίνεται φανταστική, πιστέψτε με, έχει πάρα πολύ μήλο μέσα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρτούλα γιατί με βοηθάτε πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε 4 αυγά. Μπορεί κάποιο να είναι δίκορκο, πιάνετε όμως για ένα, δύο, τα χωριάτικα αυγά έτσι είναι, 3, 4. Θα προσθέσουμε 150 γραμμάρια μέλι. Ανάψτε το φούρνο σας 170 βαθμούς αντιστάσεις. Να αρχίσει να ζεσταίνεται γιατί δεν θα καθυστερήσουμε πολύ. Διαλύουμε το μέλι με τα αυγά. Δεν θα χρειαστούμε ούτε μίξερ. Είναι τόσο απλή η συνταγή. Θα βάλω 100 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη, 2 βανίλιες, 1 τσιπιά αλάτι, και θα ανακατέψουμε τώρα πάρα πολύ καλά να ενσωματωθούν τα υλικά μας. Όλα μας τα υλικά πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Μη σας φοβίζει το βούτυρο που μπορεί να το βλέπετε κομματάκια, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εδώ έχω 200 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και εδώ 17 γραμμάρια baking powder. Ανακατεύουμε. Ωραία. Πάμε να καθαρίσουμε μήλα. Δεν χρειάζεται λεμόνι, δεν χρειάζεται τίποτα, δεν θα μαυρίσουν καθόλου, δεν θα προλάβουν δηλαδή. Στο μείγμα μας θα πάρετε ένα μαντολίνο και κατευθείαν μέσα. Θα βάλουμε κανελίτσα, έτσι, μισό κουταλάκι του γλυκού και θα ανακατεύσουμε. Ανακατεύουμε γιατί δεν θέλουμε να μας μαυρίσει το μήλο. Το μείγμα μας θα προστατεύσει το μήλο και δεν θα μαυρίσει. Πάμε, το επόμενο. Τόσο εύκολη μιλόπιτα δεν θα έχετε ξαναφτιάξει. Το βάρος των μήλων δεν μας πολύ ενδιαφέρει. Έτσι, 3 μήλα είναι μία χαρά.
Και αν είναι και κανένα χοντροκομμένο πάλι δεν μας ενδιαφέρει. Ανακατεύουμε ξανά. Θέλουμε η ζύμη μας, το μείγμα μας να προστατεύει τα μήλα να μην μαυρίσουν. Λοιπόν, τώρα θα κάνω και ένα τελευταίο, 3 μήλα θα βάλω εγώ. Πάμε να αξίσουμε και τα τελευταία. Μην μου πείτε ότι σας δυσκόλεψα. Ανακατεύουμε καλά. Παίρνουμε μια 26 φόρμα, ρίχνουμε το μείγμα μας μέσα, απλώνουμε να πάει παντού. Θα βάλετε μια πετσετούλα στο τραπέζι σας, χτυπάμε λιγάκι, ψήνουμε 170 αντιστάσεις μέχρι να πάρει ένα πολύ ωραίο χρώμα γύρω στα 40 με 50 λεπτά. Η μιλόπιτά μας είναι έτοιμη. Έτσι, όπως σας είπα, 40 με 50 λεπτά είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Εμένα μου πήρε ακριβώς 45 λεπτά. Κομμένη και έτοιμη, θα την δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο καινούριο βίντεο. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.